Λειτουργικό Συναξάριο Αγίου Νεκταρίου Πενταπόλεως. Μέρος 12. Θαύματα μετά την κοίμηση του Αγίου Νεκταρίου. Α. Μετά την κοίμηση του Αγίου Πατρός Νεκταρίου, ήτι κατά το έτος 1922, κόρη της εκ του χωρίου Κόκλα των Θηβών, ονόματι Κωνσταντίνα Μακρύ, εκ μικράς ηλικίας βασανιζομένη υπό ακαθάρτου πνεύματος, προσήχθη υπό των πιστών γονέων της, ακουσάντων την θαυματουργών δύναμη του Αγίου, ή να προσκυνήσει το τάφο αυτού, όπως τύχει της ποθουμένης υγείας. Αυτή προσκυνήσασα και μείνασα ολίγας ημέρας, έβρε την ποθουμένην υγείαν. Έκτοτε δε παρέμεινε εις την ευαγή αυτούν μονήν, αφιερωθήσα το Θεό και γενόμενη μοναχή με το ονομαστήσα και Κυλία. Κατά τον μήνα Απρίλιον του 1916, κόρη εκ Πειραιώς, ονομαζομένη Εκατερίνη Κράκαρη, την παραμονή της Ζωοδόχου Πηγής, 14 Απριλίου, κατά των Ισπερινών των γενόμενων εις των ναών του Αγίου Κωνσταντίνου, ασπαζομένη τας Αγίας εικόνας, κρίμαση εις είδε ο Κύριος, αισθάνθη ζάλιν και πεσούσα χαμέ, προσευλήθη υπό ακαθάρτου πνεύματος, ό και της δύναται να διηγηθεί την ταρεπορία και κακουχίαν αυτής της κόρης, μόνον αυτό της μάρτης δύναται να διηγηθεί την κακίαν και λύσα του εχθρού, τας μηχανογραφίας ως μεταχειρίστη, ως λέγον οριόμενος προσπαθών να καταπίει αυτήν. Μετά παρέλευσιν ενιαυτού, διότι εκ μικράς ηλικίας η κόρη επόθη των μονήριν βίων, οι πλησιάζοντες αυτήν πνευματικοί έκριναν καλόν να κύρουν αυτήν μοναχήν, ίσως την ηλέει ο Θεός, και κύροντες ταύτην μοναχήν μετονόμασαν Παρθενίαν, αλ άλλη μεν βουλέ ανθρώπων, άλλα δε Θεός και λεύση. Η υγεία της επεδεινώθη, το δε πνεύμα εφώναζε, στάδιον είναι, θα πολεμήσομεν στήθος με στήθος, πως αυτή θα πάρει την θέση μου, σύ καρφωμένε την ψυχήν και εγώ το σώμα, όποιος νικήσει. Τουλάχιστον να την πεθάνω να καυχηθώ ότι κάτι έκαμα, δεν έφυγα άπρακτος. Τέλος, κατά τον Οκτώβριον του 1925, εδεινώθη έτη περισσότερον η αθλιώτης, σπαρακτικόν θέαμα. Νυχθημερών δεν ησύχαζε, ούτε νέτρωγε, ούτε νεκιμάτου. Ανηλεός ταύτην εσπάραζε το πνεύμα, εώσου άφηνεν ταύτην ημίθνητον. Το δε πνεύμα εφώναζεν, ένα καψάλι είχαμεν των Γεράσιμων, τώρα έχομεν και δεύτερον, των Νεκτάριων των Ιχά, ως συμφορά μας. Όταν αυτός υψώνει το βλέμμα του, ουέ και αλίμονον, φωτιά που μας καίει, διότι ο Γεράσιμος είναι παπάς, αλλά ο Νιχάς είναι δεσπότης, ευρίσκεται κοντά εις την Αγίαν Τριάδαν. Όταν ανέβαινε τον ρώτησαν, τι χάρη θέλεις Νεκτάριε, και είπε, μία χάριν ζητών, την εξουσία κατά των πνευμάτων ακαθάρτων, διότι πολλοί με βασάνισαν εις τον κόσμον. Ω, μαστίζομαι, βιάζομαι να είπω την αλήθεια. Ξέρετε διάτι έλαβεν όλη αυτήν την εξουσίαν, διότι εγκατέλειπεν πατριαρχικών θρόνων και επήγε στο βουναλάκι της Αιγίνης με 40 γυναικούλες και έκαμε δεν είναι δύνατο να προσφέρει την λέξη Παρθενώνα. Αλλά όταν ο ιερεύς τον όρκησε εις το όνομα της Αγίας Τριάδας το είπε. Επιτέλους τον Απρίλιο του 1926 βλέπει η μοναχή στον ύπνο της των Άγιων ότι είχε μεταβεί στην Μονήν και είναι ξενοτάφος και εξήλθεν ο Άγιος ενδεδημένος τα ιερά αυτού άμφια. Ήσαν δε εις το επάνω μέρος του τάφου δύο προσκυνητέ και λέγει εις τον έναν η αίτησή του θα γίνει σύντομα, εις δε τον άλλον λέει η δική του είναι αμφίβολος μάλλον, δεν θα γίνει. Μεθόν στρέφει προς την Πάσχουσα και λέγει «Συ τι είσαι, καλογριά,
Γνωρίζεις πως εξηγείται η λέξη αυτή? Απεκρίθη η νέα όχι. Τότε της λέγει ο Άγιος η λέξη καλογριά. Εξηγείται υπομονή και πίστης. Πού γνωρίζεις εσύ τα μεγαλεία του Θεού? Εγώ στην δοξολογία ευλογώ πάντοτε την αδελφότητα. Εάν σε ευλογήσω και συγχρόνως την εσταύρωνε με την δεξιάν του εις όλον το σώμα και γίνεις καλά και δεν το πάρει κανείς είδηση, μα κανείς ούτε και εσύ η ίδια, δεν θα το καταλάβεις πως θα θεραπευτείς. Τότε του λέγει η Πάσχουσα, και καλά όταν θα θεραπευθώ τι θα γίνω? Τη στιγμήν εκείνην ως ανήτο και ηγουμένη πλησίον, τη λαμβάνει από την χείρα και την πηγαίνουν εις τον έσω ξενώνα και της λέγουν, δεν σε αρκεί αυτός ο τόπος να παραμείνεις? Και αμέσως εξύπνησε η κόρη. Έκτοτεν άρχισε η δύναμη του εχθρού να κατευνάζεται επαισθητός. Την 26η Απριλίου του αυτού έτους, Μεγάλην Δευτέρα, οι μοναχοί μετά της μητρός της μετέβησαν εις την Μονή για να προσκυνήσουν τον Άγιο. Εις τον πλοίον αισθάνε το έναν αέρα να φεύγει απ' επάνω της. Όταν δε απεβιβάσθη εις την έγιναν, ενόμιζε ότι είχε πτερά, τόσο ελαφρόν αισθάνθη τον εαυτό της. Όταν δε έφτασε εις τη Μονή, αισθάθην τον εαυτό της απειλαγμένον από την επίρρειαν του εχθρού. Παρέμεινεν δε να σραντήσει. Μετά 15ήμερον διαμονή της, είδε και πάλι τον Άγιον με το σκουφάκι του, το επιτραχύλιον και τις παντουφλίτσες του και της ένευσε να τον πλησιάσει. Και τότε της είπε χαμηλοφόνος, «Βλέπεις που έγινες καλά και σύν το χρόνο ακόμη καλύτερα θα γίνεσαι». Και αναστέναξεν ο Άγιος λέγον, «Αχ, πόσα είχες υποστεί και την εσταύρωσε με τον σταυρόν. Η ασθήσα παραμένει και σήμερον εν τη Μονή με την βοήθεια του Θεού και πρεσβειών του Αγίου χαίρουσα άκρας υγείας». Κατά το 1928 η αδελφή της εκθιβών καταγωμένης μοναχής, ονομαζόμενη Βασιλική, ήλθεν εις την Μονήν δια να μονάσει, αλλά την παραχώρηση του Θεού εις ολίγας μήνας προσευλήθηκε αυτή από δαιμόνια δεινά, διό ειναγκαζότο οι μοναχοί να την δένουν με αλύσεις, αλλά μετά παρέλευση χρονικού διαστήματος δια πρεσβειών του Αγίου εθεραπεύθη. Εγένετο δε μοναχή με το ονομαστήσα Νυμφοδόρα. Ο Άγιος Νεκτάριος να είναι πάντα οδηγός και βοηθός σας.